Imagine prisoners that have spent their entire lives chained deep inside a cave. They have been chained so that they cannot see behind themselves, and they are forced to stare endlessly at the cave wall in front of them. Behind them, a fire is burning, and between the prisoners and the fire is a raised walkway. Now imagine that each day, a menagerie of objects crosses the walkway. Animals, and people carrying their wares to market. Their shapes create an intricate shadow play on the wall in front of the prisoners. This is the only world that the prisoners have ever known. The shadows and the echoes of unseen objects. Now, imagine that a prisoner is released. After some time adjusting to the blinding light, the freed prisoner will begin to experience the world outside of the cave for the very first time. And it is like nothing he could have ever imagined. With his new perception of the world, the man will of course want to return to his friends to share his incredible discoveries. But the prisoners cannot recognize their old friend. He appears as all things do. His voice is a distorted echo, and his body is a grotesque shadow. They cannot understand his fantastic stories of the world outside of the cave. To them, it will never exist. This, of course, does not make the world outside of the cave any less real. Και ξεκινώντας, θα θέλαμε να σας συστήσουμε την κυρία Φανή Καρποζήλου. Για όσους φυσικά δεν την γνωρίζουν. Είναι νομικός, διευθυντικός τέλεχος του Δήμου Καλαμαριάς και μητέρα 2 παιδιών. Τα τελευταία 21 χρόνια είναι μέρος του Σωματείου Πράμα Φουμάρης. Έχει εμβαθύνει και συνεχίζει να εμβαθύνει στην κατανόηση του εαυτού και την εμπειρία της τη μεταφέρει και τη μοιράζεται στην πόλη της Θεσσαλονίκης και σε πολλές άλλες πόλεις της Ελλάδος με τη μορφή σεμιναρίων, διαλέξεων και εργαστηρίων. Είναι αντιπρόεδρος του Σωματείου Μπράμα Φουμάρης και υπεύθυνη στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Συντονίζει τη δραστηριότητα του Σωματείου στην πόλη μας, όπου η έδρα βρίσκεται στην Καλαμαριά, στην οδό Νικολάου Ζορμπά 38 Δέλτα. Τώρα ας προχωρήσουμε στο θέμα μας. Κυρία Καρποζήλου, θα θέλετε να μας πείτε γιατί διαλέξατε σήμερα το θέμα του σπηλαίου του Πλάτωνα. Να σας πω. Να σας ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου. Να σας ευχαριστήσω που ήρθατε στην όμορφη αυτή συνάντηση που έχουμε όλοι μαζί. Δεν ακούγεστε καλά. Θα φροντίσω. Ακούγεται τώρα καλύτερα? Λίγο καλύτερα. Λίγο παρακάτω το φάτο μου πρώτα. Τώρα είναι εντάξει? Ναι? Νίκο? Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Δήμο Θεσσαλονίκης που είχε την ευγενή καλοσύνη να μας παραχωρήσει δωρεάν την αίθουσα αυτή, στην οποία και στο παρελθόν κάναμε αρκετές ομιλίες και εγώ και ο Άντωνη. Είναι ένας πολύ όμορφος και ζεστός χώρος και ο Δήμος με πολύ αγάπη δέχτηκε την πρόταση που κάναμε και επίσης μας έχει προτείνει μία σειρά συναντήσεων
Δηλαδή αυτό είναι όπως σας είπε και η Μάρθα στην αρχή, απλά το ξεκίνημα. Αλλά θα σας ενημερώσουμε για το πρόγραμμα πώς θα έχει. Γιατί πολλοί μας είπαν ότι θα θέλαμε πάρα πολύ να έχετε εκδηλώσεις στο κέντρο της πόλης. Με εκεί διαμαρτύρονται που έχουμε κάποια απόσταση από το κέντρο της πόλης. Στην πραγματικότητα, σας διαβεβαιώ ότι δεν απέχουμε πολύ. Μένετε στην Αθήνα για να πάνε στον χώρο μας, παίρνουν τις συγκοινωνίες. Εδώ είναι πάρα πολύ κοντά, αλλά απλώς οι Θεσσαλονικείς έχουμε μάθει να είμαστε καλομαθημένοι στις μετακινήσεις, ναι. Έτσι λοιπόν, αν δεν πάει το Μωάμεθ στο βουνό, πάει το βουνό στον πάμε. Κάπως έτσι ξεκινάμε λοιπόν μια σειρά από τέτοιες συναντήσεις. Τώρα, γιατί Κώστα διάλεξα το σπήλο του Πλάτωνα. Πολλοί κόσμος δεν ήξερε καν τι ήταν αυτό. Πόσοι εδώ μέσα έχουν το θάρρος να πούνε ότι δεν ξέρανε τι είναι η σπηλιά του Πλάτωνα. Βέβαια. Πού να ξέρουμε ποια είναι η σπηλιά του Πλάτωνα. Γιατί έβαλα αυτό το θέμα. Θα σας πω μόνο την αλήθεια. Δεν είχα σκοπό να βάλω αυτό το θέμα. Εγώ αυτά που να πω, αυτά θα πω. Ό,τι τίτλο και να έχει ομιλία. Δωρεάν την αίθουσα δεν μας την δίνουν αλλιώς. Όμως, από την άλλη πλευρά, ο Πλάτωνας είναι ο αγαπημένος μου από τα μικρά μου χρόνια. Και είναι πραγματικά η εποχή που θα πρέπει να στραφούμε προς τις ρίζες μας. Γιατί λαός χωρίς ρίζες δεν έχει θεμέλια. Έτσι λοιπόν, ο Πλάτωνας, ο Σωκράτης και πολλοί άλλοι, οι οποίοι δώσαν τα φώτα του πολιτισμού στον δυτικό κόσμο, ήξεραν κάποια βαθιά μυστικά, πολύ βαθιά μυστικά, τα οποία ακόμη και σήμερα δεν έχουν αποκαλυφθεί πλήρως. Βέβαια το θέμα το έχουν σκεφτεί, το έχουν συζητήσει, το έχουν διατυπώσει, έχουν γράψει συγγράμματα, πολλοί κόσμος. Και ίσως πιο ειδικοί από μένα σε θέματα ιστορικά. Δηλαδή, κατέχουν πολύ καλύτερα την ιστορία από μένα. Ωστόσο όμως υπάρχει μια ιδιαίτερη κατανόηση του σπηλαίου του Πλάτωνα από τη δική μας πλευρά και αυτή την πλευρά θα ήθελα να εκθέσω. Διάλεξα τον Πλάτωνα γιατί ο Πλάτωνας όταν ήμουν στα 15, θυμάμαι τότε ήμουν Δευτέρα Λυκείου, προμνημονεύτο χρόνο βέβαια, η καθηγήτρια της φιλοσοφίας με είχε πει κάτι, μας είχε πει που με έκανε πάρα πολύ εντύπωση και έμεινε πολύ βαθιά χαραγμένο μέσα μου. Ότι δεν μαθαίνουμε τίποτα, απλά θυμόμαστε. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη αλήθεια. Και σε αυτή την πολύ μεγάλη αλήθεια αναφέρεται το σπήλαιο. Και κάποιες άλλες πολύ μεγάλες αλήθειες που είπε ο Πλάτωνας και κάποιες πολύ μεγάλες άλλες αλήθειες που ο ίδιος ο Σωκράτης με τη ζωή του στήριξε, είναι το κίνητρο πραγματικά που είναι ευκαιρία και αποτελούν τη βάση για να δούμε λίγο αυτό το έργο από πιο κοντά, αλλά με την αληθινή του διάσταση. Βέβαια, η πιο μοντέρνα έκδοση, δεν ξέρω αν έχετε υπόψη σας ποια είναι του σπηλαίου του Πλάτωνα, κάτι πολύ σύγχρονο. Μάτριξ. Μάτριξ, ξέρετε τι σημαίνει? Μήτρα. Μήτρα, η σπηλιά, κάτι πολύ κλειστό, κάτι σκοτεινό. Άρα γιατί είναι αυτό το κλειστό, τι είναι αυτό το σκοτεινό, θα μας δοθεί η ευκαιρία να το συζητήσουμε λίγο αργότερα. Για αυτούς τους λόγους. Σας είπα τον πρώτο που ήταν έτσι ξεκάθαρα, δεν θα μας δίνει την αίθουσα. Αλλά μου δόθηκε η ευκαιρία να αναφερθώ στον Πλάτωνα. Ωραία, λοιπόν. Θα θέλω να μας πείτε κάποια πράγματα για την σπηλιά του Πλάτωνα. Να σας πω. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, πολλοί κόσμος δεν θα ήξερε και αυτοί που ξέραμε δεν θυμάμασταν καλά. Γι' αυτό το σκοπό, με αυτή τη σκοπιμότητα, σας δείξαμε το βίντεο στην αρχή. Δεν ξέρω πόσοι το παρακολουθήσατε και πόσο προσοχή δώσατε ή αν θέλετε να το ξαναδείτε. Είναι πολύ σημαντικό. Εγώ βέβαια έχω ετοιμάσει ακόμη μια παρουσίαση, ένα PowerPoint, όπου θα σας αναλύσω αρκετά τα πράγματα. Έτσι λοιπόν, ένα λεπτό να το προβάλλουμε.
λίγο να τοποθετήσουμε το θέμα ιστορικά, πολύ λίγες κουβέντες. Ναι, δεν με πειράζει. Σας είναι έτσι καλύτερα? Πολύ ωραία. Λίγο να τοποθετήσουμε το θέμα ιστορικά. Βρισκόμαστε στο 380 π.Χ. όταν ο Πλάτωνας ξεκινάει να γράψει την πολιτεία του, αυτό το τεράστιο σε όγκο και σε αξία έργο του, του οποίου στο 7ο βιβλίο αποτελεί ακριβώς η Σπηλιά του Πλάτωνα. Η Σπηλιά του Πλάτωνα είναι μια αλληγορία και είναι η συζήτηση ανάμεσα στον Σωκράτη και στον Γλάφκονα. Κατά άλλους ο Γλάφκον ήταν ο αδερφός ο μεγάλος του Πλάτωνα, κατά άλλους ήταν ανεψιός. Αυτό μικρή σημασία βέβαια. Έτσι λοιπόν, την αλληγορία οι αρχαίοι Έλληνες τη χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ συχνά και επειδή πάντοτε υπήρχε κάποιος περιορισμός στην έκφραση, με τι θέλω να πω, ότι αν έλεγες εντελώς την αλήθεια, δεν σε μεταχειρίζονταν και τόσο καλά. Γι' αυτό το λόγο πολλές φορές ο λαός μας και οι άλλοι λαοί βρήκανε τη μέθοδο να λένε άλλα και από πίσω να υπάρχουν άλλα. Και ο νόνο ήτο μετά. Ό,τι είναι σε θέση να καταλάβει, να καταλάβει. Ορίστε, είπατε κάτι? Όσο δεν καταλαβαίνω, τι να κάνουμε. Δεν ήταν η ώρα τους απλώς. Έτσι λοιπόν, και ο Πλάτωνας στο συγκεκριμένο έργο χρησιμοποίησε αυτή την αλληγορία. Μάλιστα στην πολιτεία υπάρχουν άλλες 3 σημαντικές αλληγορίες. Ίσως μας δοθεί η ευκαιρία κάποια άλλη φορά να αναλύσουμε γιατί είναι εξίσου σημαντικές. Αν όχι και τόσο πολύ γνωστές όπως η συγκεκριμένη. Επομένως, αλληγορία είπαμε τι σημαίνει. Σημαίνει φράσεις έτερον μεν τη δουλούσαν, που φανερώνει κάτι άλλο από αυτό που δείχνει. Άρα δεν είχε ο Πλάτωνας καμία μανία να μας δείξει καμιά σπηλιά όπου είχαν φυλακίσει ανθρώπους έτσι. Αν και πολλά λέγονται για αυτή τη σπηλιά, είχε κάτι στο νου του το οποίο μέχρι σήμερα οι άνθρωποι προσπαθούμε να το πιάσουμε. Για να δούμε λοιπόν, όχι τι είπανε τόσοι άλλοι, μεγάλοι ιστορικοί, φιλόσοφοι, θεολόγοι, πολιτικοί, επιστήμονες, έχουν ασχοληθεί με το θέμα, ας δούμε τι θα πει ο δικός μας νους. Ας μάθουμε δηλαδή με άλλα λόγια να χρησιμοποιούμε το δικό μας νου και τη δική μας λογική για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τα πράγματα. Και ας δούμε επομένως κάποιες λεπτομέρειες από το σπίτι. Θέλω να μου πείτε αν η εικόνα φαίνεται καλά, μέχρι στο τέλος βλέπετε, καταλαβαίνετε τι δείχνει. Ωραία. Η εικόνα αυτή αναφέρεται σε αυτήν ακριβώς τη σπηλιά, η οποία είναι πολύ βαθιά κάτω, μέσα στο βουνό, και στο βάθος της, μετά από μια μεγάλη κατηφόρα, προσέξτε το σημείο της κατηφόρας, το οποίο είναι απότομο, πρόκειται για μια κατηφόρα απότομη, εύκολη κανείς να την κατέβει, δύσκολη κανείς να την ανέβει, παίζει τον ρόλο του αυτό. Όλα, η κάθε λεπτομέρεια μέσα στο σπήλαιο έχει το λόγο της. Αναιτιολόγητα δεν έβαλαν τίποτα. Και κάτω-κάτω δείχνει κάποιους οι οποίοι, εκεί που δείχνει το βέλος, είναι καθισμένοι, αυτοί είναι οι δεσμότες, οι δεσμευμένοι άνθρωποι, φυλακισμένοι θα λέγαμε, οι οποίοι πώς είναι φυλακισμένοι. Φοράνε μία αλυσίδα στο λαιμό τους, που τους κάνει να είναι ακίνητο το κεφάλι, δεν μπορεί να γυρίσει ούτε αριστερά ούτε δεξιά, και ταυτόχρονα το σώμα τους είναι και αυτό καθυλωμένο κάτω. Έτσι λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι, μην ψάχνετε πώς και γιατί βρέθηκαν εκεί, πάρτε το έτσι σαν δεδομένο, βρίσκονται μέσα σε αυτόν τον χώρο, σε αυτή τη σπηλιά, εντελώς ακίνητοι. Δεν μπορούν να δουν ούτε το διπλανό τους άτομο. Το μόνο που μπορούν να δούνε είναι απέναντί τους, ακριβώς, υπάρχει ένας τοίχος όπου προβάλλονται κάποια ομοιώματα. Όχι στον τοίχο υπάρχουν κάποια πράγματα, αλλά προβάλλονται κάποια ομοιώματα. Έχει σημασία αυτό. Πάμε τώρα στην πίσω πλευρά από τους φυλακισμένους. Τι υπάρχει. Στην πίσω πλευρά υπάρχει αυτό το λευκό που δείχνει εκεί στη μέση ένας διαχωριστικός τοίχος. Ένα ανάχωμα θα λέγαμε.
πίσω από το οπουλιό περνάνε άνθρωποι. Και οι άνθρωποι αυτοί κρατάνε διάφορα ομοιώματα στα χέρια τους. Σιγά, οι ίδιοι δεν φαίνονται από το ανάχωμα. Από το ανάχωμα προεξέχουν μόνο τα ομοιώματα. Πίσω από αυτούς τους ανθρώπους, και χωρίς φυσικά να έχουν τη δυνατότητα οι φυλακισμένοι να δούνε, γιατί οι φυλακισμένοι δεν βλέπουν τίποτα πίσω από την πλάτη τους, θυμηθείτε ότι υπάρχει αυτή η δέσμευση στο λαιμό και στο σώμα, υπάρχει μια φωτιά. Πίσω και από τους ανθρώπους οι οποίοι περνάνε με τα ομοιώματα. Επομένως, όταν αυτοί περνάνε από το ανάχωμα και κρατάνε τα ομοιώματα, πέφτει το φως της φωτιάς επάνω και τα ομοιώματα προβάλλονται πού? Στον τοίχο που είναι μπροστά από τους φυλακισμένους. Οι φυλακισμένοι λοιπόν τι βλέπουνε? Όχι τα ομοιώματα, ούτε καν τα ομοιώματα, βλέπουν τις σκιές των ομοιωμάτων. Ταυτόχρονα, αυτοί που περνάνε πίσω από το ανάχωμα και μεταφέρουν αυτά τα ομοιώματα, βγάζουν και κάποιες καρδιές. Τι πιστεύετε αυτοί που είναι εκεί εγκλωβισμένοι και καθυλωμένοι κάνουν? Ποιο είναι το γνωστικό τους πεδίο και τι καταλαβαίνουν? Βάλτε το νου λίγο να σκεφτεί. Ακίνητοι, μέσα στο σκοτάδι, δίπλα δεν μπορούν να δουν τίποτα και το μόνο που βλέπουν είναι οι σκιές κάποιων ομοιωμάτων. Άρα το γνωστικό τους πεδίο περιορίζεται στις σκιές των ομοιωμάτων και ταυτόχρονα κάποιων κραυγών οι οποίες είναι συνδυασμένες με αυτές τις σκιές. Το μόνο που βλέπουν σε όλη τους τη ζωή είναι αυτό το πράγμα. Πιστεύω ότι είναι η εικονική πραγματικότητα αυτή. Τρεις εικονική πραγματικότητα. Έχουν τη δυνατότητα, άραγε, θα θέσω ένα ερώτημα για να υπάρχει προβληματισμός εσωτερικά, θα πάω παρακάτω. Έχουν τη δυνατότητα, άραγε, να κατανοήσουν αυτό που βλέπουν? Γιατί κατανοώ, για να κατανοήσουν κάτι χρειάζονται διάφορα επίπεδα να δουλέψουν. Πρώτα είναι η όραση. Βλέπουν. Εντάξει, αυτό βλέπουν. Τα υπόλοιπα για να λειτουργήσουν, για να καταλάβουν, λειτουργούν. Υπάρχει κάποιο στοιχείο σύγκρισης. Υπάρχει κάποια δυνατότητα ευάθυνσης ή συζήτησης ή ανταλλαγής απόψεων από αυτό που βλέπουν? Όχι. Ας υποθέσουμε τώρα ότι μετά από αυτό ένα μεγάλο χρονικό διάστημα που συμβαίνει αυτή η κατάσταση, κάποιος λύνεται. Πετάει τα δεσμάτια. Μην ρωτάτε πώς και γιατί, απλώς πάρτε το δεδομένο. Και αυτός τι κάνει? Σηκώνεται πάνω, το μπροστά το βλέπει ούτως ή άλλως. Πρώτη φορά αρχίζει και βλέπει δίπλα. Αρχίζει δηλαδή το οπτικό του πεδίο να πιάνει και άλλες πληροφορίες. Βλέπει δίπλα του ότι καθόντουσαν άνθρωποι. Και για πρώτη φορά βλέπει τους ανθρώπους. Ταυτόχρονα γυρνάει το κεφάλι του πίσω και βλέπει ότι πίσω υπάρχουν κάποια πράγματα. Τα οποία τι πιστεύετε, καταλαβαίνει τι είναι? Τι ιδέα έχετε? Είναι πολύ σημαντικά αυτά τα σημεία που ρωτάνε. Καταλαβαίνουν? Καταλαβαίνει? Όχι. Γιατί καταλαβαίνουμε μόνο πράγματα τα οποία μπορούμε να αντιστοιχίσουμε μέσα μας, που υπάρχουν οι αντίστοιχες πληροφορίες. Αν δεν υπάρχουν οι αντίστοιχες πληροφορίες, δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Όπως όταν πήγαν οι Ισπανοί στην Αμερική για να την κυριεύσουν, οι Ιθαγενείς, ξέρετε, δεν φέραν καμία αντίσταση. Γιατί? Κάποιοι επιστήμονες λένε ότι ούτε καν βλέπανε. Δεν καταλάβαιναν τι τα όπλα, δεν καταλάβαιναν τι τα καράβια. Δεν γνωρίζανε. Δεν υπήρχε κάτι μέσα τους που να συγκρίνουν για να καταλάβουν αυτό που βλέπαν μπροστά τους. Έτσι φυσικά οι Ισπανοί τους, Πορτογάλοι, Ισπανοί, κάτι τέτοιο. Εν πάση περιπτώσει αυτοί μοιάζουν αρκετά.
κατάλαβαν το μέρος. Έτσι λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος καταφέρει να σπάσει τα δεσμά του και να σηκωθεί όρθιος, κοιτάει εκεί μέσα για πρώτη φορά, βλέπει κάποια πράγματα, όμως δεν καταλαβαίνει τι βλέπει. Ωστόσο όμως, ένα άλλο σημαντικό σημείο στη σπηλιά είναι ότι στην κορυφή επάνω, που δεν φαίνεται καλά στην εικόνα μας, υπάρχει φως, υπάρχει μια έξοδος. Και αυτός που έχει αποδεσμευτεί, κάπως κατά κάποιο τρόπο αυτό το φως, επειδή είναι κάτι πολύ διαφορετικό από ό,τι υπάρχει τριγύρω, κάπως τον τραβάει και στρέφεται προς την έξοδο. Η έξοδος όμως πώς είναι? Είναι μια ευθεία έξοδος. Εδώ δείχνει περισσότερο τις λεπτομέρειες, πιο κοντά, μπροστά πώς προβάλλονται στον τοίχο τα ονειώματα, πώς είναι οι φυλακισμένοι, το ανάχωμα, αυτοί που περνάνε με τα ονειώματα και πίσω πως υπάρχει φωτιά και επάνω υπάρχει φως. Ο φυλακισμένος, οι υπόλοιποι φυλακισμένοι, ακίνητοι, οι οποίοι δεν μπορούν να καταλάβουν ότι είναι φυλακισμένοι, θεωρούν δηλαδή αυτό το γεγονός που ζουνε δεδομένο. Και δεν μπορούν να καταλάβουν τι συμβαίνει. Το ανάχωμα και η προβολή των ομοιωμάτων, τα βλέπουμε τώρα από πιο κοντά. Πάλι η ίδια εικόνα, κάπως διαφορετική. Έτσι, οι μορφές των ομοιωμάτων που προβάλλονται είναι οι σκιές. Οι σκιές προβάλλονται απέναντι στον τοίχο, γίνεται κατανοητό και αυτό. Και βρισκόμαστε τώρα στον διάδρομο, ο οποίος είναι ένας ανωδικός διάδρομος και μάλιστα δύσκολος να τον περπατήσει κανείς. Πολύ δύσκολος. Στη διαδρομή, καθώς αυτός ο άνθρωπος αρχίζει να ανεβαίνει, εμφανίζεται κάποιος ο οποίος αρχίζει και του λέει κάποια πράγματα. Τον συμβουλεύει στη διαδρομή. Τον λέει κάποια πράγματα. Αυτός φυσικά δεν μπορεί να καταλάβει τι τον λέει. Κάτι έτσι λίγο μπορεί να νιώθει από εδώ και από εκεί, αλλά στην πραγματικότητα δεν έχει σημεία αναφοράς από αυτά που ακούει. Και έτσι δεν καταλαβαίνει. Αλλά κάτι, ένα περίεργο πράγμα, τον τραβάει προς τα έξω, προς τα πάνω. Στη διαδρομή, αυτά που συναντάει είναι πολύ δύσκολα. Έτσι, πολλοί καλλιτέχνες ασχολήθηκαν με το να απεικονίσουν τις δυσκολίες που περνάει αυτός ο πριν φυλακισμένος τώρα που πάει να ελευθερωθεί. Υπάρχουν διάφορες εκδοχές, διάφορες εικόνες που δείχνουν πως έχει σκοτώσει κάποιον, που σημαίνει ότι κατά τη διαδρομή τα εμπόδια είναι σοβαρά και για να τα ξεπεράσει κάποιος χρειάζεται να δώσει μάχηση. Έτσι, που στο τέλος καταφέρνει να βγει έξω από τη σπηλιά. Όταν βγαίνει έξω από τη σπηλιά, βλέπει πράγματα τα οποία κατά πρώτα δεν μπορεί να δει. Δεν μπορεί να δει καλά, γιατί τα μάτια είναι συνηθισμένα στο σκοτάδι. Τα μάτια δεν έχουν μάθει να είναι στο φως. Έτσι τι κάνει αυτός τώρα ο οποίος άρχισε να πηγαίνει στη διαδικασία της ελευθερίας, κλείνει τα μάτια του. Δεν μπορεί να δει. Λίγο τα ανοίγει, λίγο τα κλείνει, κάτι ψηλά πράγματα βλέπει, αλλά δεν καταλαβαίνει τίποτα. Τα ξανακλείνει, τα ξανανοίγει, ώσπου σιγά σιγά αρχίζει να συνηθίζει, τα μάτια αρχίζουν να συνηθίζουν κάπως το φως και αρχίζουν να βλέπουν λεπτομέρειες. Και αρχίζει να βλέπει κάποια πράγματα τα οποία κινούνται, κάπου βλέπει κάτι χρώματα, αρχίζει μάλιστα στο βίντεο που σας δείξαμε και μια πεταλούδα, μια κοπέλα που πήγαινε περπατούσε και ξαφνικά, καθώς περπατάει από εδώ και από εκεί σαν χαμένος ο άνθρωπος, βλέπει ένα μέρος με νερό. Και μέσα στο νερό βλέπει μια σκιά, βλέπει τον εαυτό του. Βλέπει τον εαυτό του μια φορά ζωντανά και τον βλέπει και μέσα στο νερό.
και αρχίζει κάτι να ξυπνάει μέσα του σιγά σιγά. Όσο δηλαδή βρίσκεται στη διαδικασία του περιπάτου στο φόβο, όπως ήξερε τι έκανε, αρχίζει να μαζεύει πληροφορίες σιγά σιγά. Και τα μάτια τι κάνουνε, αρχίζουν να συνηθίζουν περισσότερο το φως. Αντέχουν δηλαδή περισσότερο φως. Ώσπου στο τέλος, αφού τα μάτια δυναμώσουν πολύ, βλέπουν και τον ήλιο. Και όταν βλέπουν και τον ήλιο τα μάτια, αρχίζει να καταλαβαίνουν και άλλα πράγματα σιγά σιγά. Τι κάνει λοιπόν όταν δει όλα αυτά, έχει τη δυνατότητα, το οπτικό του νεύρο αντέχει τώρα πια στο φως και αρχίζει να καταλαβαίνει ότι αυτά που έβλεπε εκεί κάτω στη σπηλιά δεν ήταν η πραγματικότητα, ήταν κάτι άλλο. Έβλεπε χρώματα, έβλεπε όλα πράγματα. Έβλεπε χρώματα, έβλεπε κίνηση, άκουγε ήχους, άκουγε τα πουλιά, έβλεπε τις πεταλούδες, είδε τον ήλιο, είδε νερό. Πολύ διαφορετικές παραστάσεις προσλαμβάνουσες είχε. Είδε έναν άλλο κόσμο, φωτεινό. Όχι εκείνο το μπουντρούμι που μύριζε άσχημα, που δεν είχε καθαρό αέρα, που δεν είχε χρώμα, που ήταν ακίνητο και δεν μπορούσε να δει άνθρωπο. Είδε ότι οι άνθρωποι περπατάνε, δεν κάθονται συνέχεια με τις αλυσίδες σε ένα μέρος και κάτι κάνουν μεταξύ τους. Ποια θα ήταν η κίνησή του, ποια θα ήταν η δική σας η κίνηση, αν ήσασταν στη θέση του. Πώς θα τι να κάνουμε εμείς, αν βλέπαμε όλα αυτά και καταλαβαίναμε. Καταρχήν θα μας έπιανε πανικός. Πανικός. Και προσπαθούμε να ψάξουμε να βρούμε ποια είναι η πραγματικότητα. Ποια είναι η πραγματικότητα. Νομίζω ότι θα επιστρέφουμε να ενημερώσουμε τους αγώνες, να δουν την αλήθεια. Μετά τον πανικό, του Κώστας, γιατί το πρώτο θα ήταν πανικό σίγουρα, αφού αρχίσαμε εμείς να καταλαβαίνουμε, αυτός άρχισε να καταλαβαίνει αλλιώς τα πράγματα, τι τα έκανε. Κατευθείαν κάτω στη σπηλιά. Να μοιραστεί με τους άλλους ότι αυτό που ζούσαν κάτω στο μπουντρούμι δεν ήταν ο κόσμος. Ήταν η σκιά. Τι λέτε να έγινε όταν κατέβηκε κάτω. Πώς καταλαβαίνετε τι ακούγανε. Πώς καταλαβαίνετε τι ακούγανε. Αλλά το τόλμησε. Έτσι λοιπόν το σπήλαιο του Πλάτωνα σταματάει σε αυτό το σημείο. Ότι κατέβηκε κάτω και άρχισε να λέει στους υπόλοιπους, ξέρετε, δεν είναι έτσι, τους κουνούσε από εδώ, τους πήγαινε από εκεί, τους αποδέσμευσε από τις αλυσίδες τους. Δηλαδή τους έδινε την ευκαιρία να ξυπνήσουν. Αυτοί, πάλι δεν ακούγεται καλά. Να μιλάτε κοντά στο μικρόφωνο, αν θέλετε. Όσο μπορώ βέβαια. Είναι μια στάση άβολη, αλλά αυτό το καταφέρω. Είναι καλύτερα έτσι. Ναι, πολύ ωραία. Έτσι λοιπόν προσπαθούσε να τους δώσει ερεθίσματα περισσότερα για να πάνε σε άλλο επίπεδο κατανόησης. Φυσικά αυτοί δεν δεχόντουσαν τίποτα από αυτά που δεν καταλάβαιναν. Και αυτός απογοητευόταν. Αυτή είναι η ιστορία του σπηλαίου του Πλάτωνα. Σας θυμίζει τίποτε. Μέσα σας νιώθετε κάτι ότι αρχίζει να ξυπνάει. Μήπως υπάρχει καμία ομοιότητα με την κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε σήμερα. Μεγάλη. Μεγάλη ομοιότητα. Πώς ο Πλάτωνας λοιπόν τότε κατάλαβε όλα αυτά τα πράγματα. Πώς τα. Μετά από αυτή την πολύ ωραία και αναλυτική ανάλυση του θέματος, ήθελα να σας ρωτήσω ποια είναι επομένως τα βασικά σημεία του σπηλαίου του Πλάτωνα που θα πρέπει να μας απασχολήσουν. Πολύ ωραία ερώτηση.
Ποια είναι τα βασικά σημεία? Θέλετε να τα βρούμε μαζί? Το πρώτο βασικό σημείο, ποιο είναι? Η πλάνη του σημερινού ανθρώπου μάλλον, που ζει φυλακισμένος Η πλάνη, ας και δεν πάρουμε... βλέπει την αλήθεια. Ναι. Σαν γεγονότα πρώτα να δούμε τα στοιχεία. Δέσμιος. Απελευθέρωση. Απελευθέρωση. Το πρώτο πράγμα που μας δείχνει είναι μια σπιτά. Ένα σκοτάδι. Και από την άλλη πλευρά μας δείχνει φως. Άρα κάτι παίζει ανάμεσα στο σκοτάδι και το φως. Ναι. Μήπως είναι μια εκδίκορση του νου ή κάτι, δηλαδή πρέπει να είμαστε ανήσυχο μυαλό ή ανήσυχο νου, να μην αποκοιμιόμαστε. Ναι. Και αυτό βεβαίως. Έτσι το πρώτο βασικό σημείο είναι το σκοτάδι και από την άλλη πλευρά το φως. Πάμε τώρα παρακάτω. Μέσα στο σκοτάδι τι γίνεται? Μέσα στο σκοτάδι υπάρχουν οι φυλακισμένοι. Τι συμβολίζει άραγε ο πίνακας απέναντι? Τι συμβολίζει αυτή η στάση της ακινησίας, της πλήρους ακινησίας? Τι συμβολίζει αυτά είναι τα σημεία τα βασικά τώρα. Τι συμβολίζει το ανάγχωμα και η παρουσίαση των ομοιωμάτων και απέναντι των σκιών από τους πίσω και μάλιστα και η φωτιά πιο πίσω. Τι συμβολίζει η ανηφόρα? Τι συμβολίζει η έξοδος πάνω στον κόσμο όπου υπάρχει φως? Τι συμβολίζουν τα σώματα και τι ο ίδιος? Αυτά είναι τα βασικά σημεία. Επομένως, ποιο είναι το αληθινό νόημα αυτής της αλληγορίας? Πολύ ωραία. Τώρα ερχόμαστε στο δεύτερο κομμάτι, όπου θα πούμε κάποιες σημαντικές αλήθειες, που μπορεί κάποιοι από εσάς να μην μπορείτε να τις πιάσετε αμέσως. Αλλά μην αντιδράσετε όπως οι άνθρωποι μέσα στο σπίτι, απλώς πάρτε τις πληροφορίες και δώστε ευκαιρία στον εαυτό να δουλέψει με αυτές. Πριν όμως να ξεκινήσουμε στην ανάλυση, θα ήθελα να κάτσουμε λίγο στη σιωπή, να δημιουργήσουμε μέσα μας μια τέτοια ατμόσφαιρα για να μπορεί να ακούσει με μια άλλη βάση και να δει με μια άλλη οπτική κάποια πράγματα που θα συζητήσουμε κατόπιν. Ποιος από εσάς δεν έχει ξαναπάρει μέρος σε άσκηση διαλογισμού? Υπάρχει κανείς? Μόνο 3 άτομα, 3. Έχετε ακούσει όμως κάτι για τον διαλογισμό, δεν είναι? Πολύ ωραία. Απλώς θα μοιραστώ κάποιες σκέψεις μαζί σας και εσείς αφήστε το μυαλό σας να συνταξιδεύσει με το δικό μου νου. Τίποτα άλλο. Να σας κάνει μια άσκηση για να χαλαρώσουμε και να συγκεντρώσουμε την προσοχή μας. Έτσι λοιπόν, καθίστε αναπαυτικά στο κάθισμά σας, όσο πιο αναπαυτικά γίνεται, χαλαρώστε. Δώστε στο σώμα σας μια τέτοια στάση που να νιώθει άνετα. Πάρτε μια βαθιά αναπνοή και καθώς εκπνέετε νιώθετε το λαιμό, τους ώμους και την πλάτη να χαλαρώνουν. Και τώρα κάντε ακόμη μια βαθιά εισπνοή και κατά την εκπνοή νιώστε τη κοιλιά και το στομάχι να χαλαρώνουν.
ακόμη μια βαθιά εισπνοή και κατά την εκπνοή νιώστε τα πόδια σας να χαλαρώνουν. Τώρα το σώμα είναι χαλαρό, ήρεμο. Και σιγά σιγά αποσύρω τη σκέψη μου από το σώμα μου και στρέφω τη σκέψη μου προς τα μέσα. Εκεί όπου προβάλλονται οι σκέψεις του νου μου. Παρατηρώ τις σκέψεις που προβάλλονται στην οθόνη του νου μου. Απλά παρατηρώ. Χωρίς να κρίνω τις σκέψεις, χωρίς να ανησυχώ για αυτές, χωρίς να νιώθω ενοχές για αυτές. Απλά τις παρατηρώ. Σκέψεις πολλές, σκέψεις γρήγορες, σκέψεις διαφορετικές έρχονται και φεύγουν. Έρχονται και φεύγουν. Όπως ακριβώς τα σύννεφα στον ουρανό. Και εγώ απλά παρατηρώ τις σκέψεις. Και καθώς τις παρατηρώ, σιγά σιγά οι σκέψεις γίνονται πιο λίγες, πιο αργές, πιο λίγες, πιο αργές. Και τώρα συνειδητά προβάλλω μία σκέψη. Γαλήνη, ηρεμία, σιωπή. Γαλήνη, ηρεμία, σιωπή. Τώρα οι σκέψεις μου έχουν γίνει πιο λίγες. Τώρα οι σκέψεις μου έχουν γίνει πιο αργές. Ο νους αρχίζει να ηρεμεί, να χαλαρώνει. Γαλήνη, ηρεμία, σιωπή. Το σώμα και ο νους είναι ήρεμα και χαλαρά. Και αφήνω στην άκρη προβλήματα, καταστάσεις, ιδέες. Απλά συγκεντρώνομαι σε αυτό το χώρο, μέσα σε αυτό το σαλόνι. Όλος ο κόσμος μου είναι αυτός ο χώρος. Έτσι λοιπόν, μην κοιμηθείτε. Ένιωσε κανείς την ανάγκη να κοιμηθεί? Χαλαρώσατε? Ηρεμήσατε? Ξέρετε πόσες φορές στη διάρκεια της ημέρας θα πρέπει να κάνουμε αυτή την άσκηση? Πολλές. Γιατί πολύ απλά η ποιότητα των σκέψεων που υπάρχουν μέσα στο νου μας αφήνει μια μεγάλη επιρροή για μεγάλο χρονικό διάστημα μέσα μας.
Η σκέψη μπορεί να κρατάει ένα δευτερόλεπτο ή ακόμη και λιγότερο. Ο κραδασμός που αφήνει όμως η ποιότητα της σκέψης κρατάει για πολλή ώρα. Για να το καταλάβω αυτό, ας θυμηθώ μία φάση που θύμωσα. Πόση ώρα έκανα να συνέλθω. Αν είπα μάλιστα και λόγια δύσκολα στους άλλους. Όλοι δεν είναι. Ενώ αν στη διάρκεια της ημέρας εγώ συνειδητά δημιουργώ σκέψεις εξυψωμένες, σκέψεις αλήθειας, σκέψεις που έχουν μια άλλη ποιότητα κραδασμών, μια άλλη ποιότητα ενέργειας, πόσο καλό θα κάνω στο νου, την καρδιά μου και το σώμα μου. Το σώμα επηρεάζει και πολύ από την ποιότητα των σκέψεων που κάνω. Το έχετε σκεφτεί αυτό ποτέ? Έτσι, αν σας άρεσε αυτή η άσκηση και αν θέλετε να εμπαθύνετε σε αυτές τις ασκήσεις, σας έχουμε μοιράσει ήδη ένα φυλάδιο, είναι η διεύθυνσή μας επάνω, το τηλέφωνό μας, με όλα αυτά που προσφέρουμε, ελάτε. Και προχωράμε τώρα στο δεύτερο κομμάτι, που είναι ο αποσυμβολισμός, η σημερινή κατάσταση. Γιατί είπαμε και προηγούμενα ότι μας θυμίζει η ανάλυση αυτή κάποια πράγματα της σημερινής εποχής. Θα ήθελε κάποιος από τη συντροφιά να μοιραστεί τι τον θύμισε αυτή η ανάλυση από το σημερινό κόσμο. Ή θέλετε μόνο να ακούσετε? Μάλλον θέλετε να ακούσετε μόνο. Ή διστάζετε να πείτε γιατί νομίζετε ότι αν δεν πείτε το σωστό, θα σας βάλουμε κακό βαθμό. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Αλλά εγώ ρωτώ ξανά και ξανά για να υπάρχει προβληματισμός μέσα μας. Γιατί τελείωσε η εποχή ή πρέπει να τελειώσει η εποχή που όταν μας λέγαν κάτι το παίρναμε έτσι. Είναι η εποχή που όταν να πούμε κάτι πρέπει να το δουλεύουμε μέσα μας για να δούμε για μας πώς μετράει αυτό που ακούμε. Ναι. Εγώ θα ήθελα να καταθέσω με βάση τη δική μου εμπειρία, γιατί βλέπω ότι σιγά σιγά, εγώ προσωπικά για μένα, όλα αυτά τα οποία ήρθαν, ο τρόπος που τα αντιλαμβανόμουν και κάποιες αποδεκτές γενικότερα ιδέες και καταστάσεις, αρχίζουν να αλλάζουν. Βλέπω ότι υπάρχει κάτι άλλο. Νιώθω κάποιες ενέργειες, ίσως δεν μπορώ να το εξηγήσω τόσο καλά, αλλά αυτό είναι το σημαντικό, ότι δεν έχω επιχειρήματα, αλλά εμπιστεύομαι αυτό που νιώθω, για αυτό που πιστεύω. Με επιχειρήματα δεν μπορώ να το εξηγήσω, ακόμα τουλάχιστον, αλλά εμπιστεύομαι αυτό που νιώθω, αυτό το κάτι διαφορετικό που νιώθω. Πολύ ωραία. Το οποίο δεν έχει καμία σχέση με τον παλιό τρόπο σκέψης, αντίδρασης και ιδεών. Αντιλαμβάνομαι πιο πολύ κάτι ενεργειακό. Η λογική δεν είναι η μόνη πύλη για την αλήθεια και για την κατανόηση. Μέχρι τώρα μπορεί να νομίζαμε, αλλά δεν είναι. Πραγματικά πρέπει να αρχίσουμε να εμπιστευόμαστε και το τι νιώθουμε και πώς νιώθουμε. Γι' αυτό χρειάζεται εσωτερική δουλειά. Για να δούμε λοιπόν πώς θα αποσυμβολήσουμε τώρα όλα αυτά που ο Πλάτωνας έγραψε το 380 π.Χ. Τι αλήθεια είχε πιάσει. Και υπάρχει λόγος που οι άνθρωποι εκείνης της εποχής ήταν πιο κοντά στην αλήθεια από ότι είναι ο σημερινός άνθρωπος. Έτσι λοιπόν, η σπηλιά, αυτό το κλειστό μέρος, συμβολίζει το κεφάλι μας.
κάτι παίζει μέσα στο κεφάλι μας. Κάτι υπάρχει μέσα στο κεφάλι μας. Πρέπει να το ανακαλύψουμε, αυτό που υπάρχει. Και αυτό που υπάρχει μέσα στο κεφάλι μας, στη σημερινή κατάσταση, λειτουργεί με ένα σύστημα το οποίο δουλεύει όχι σε επίπεδο φωτός, αλλά σκότους. Γιατί υπάρχει δηλαδή μέσα μας σκοτάδι. Τι σημαίνει σκοτάδι για τον άνθρωπο? Ένα είναι το φυσικό σκοτάδι, άλλο είναι το πνευματικό σκοτάδι, το σκοτάδι ως προς το ήθος, την ηθική, ως προς τις αξίες, ως προς τα αισθήματα. Σήμερα λοιπόν υπάρχει αυτό το σκοτάδι. Υπάρχει ηθική απαξίωση, υπάρχει έλλειψη σεβασμού και απομάκρυνση από την πραγματικότητα. Γιατί? Γιατί ζούμε πραγματικά μέσα στη σπηλιά. Που σημαίνει τι? Ο τύπος που είναι απέναντι από τους φυλακισμένους συμβολίζει το νου μας. Συμβολίζει το νου μας. Πριν λίγο κάναμε την άσκηση και είπαμε να παρατηρήσουμε τις σκέψεις οι οποίες προβάλλονται στην οθόνη του νου μας. Από τις σκέψεις που έχουμε στη διάρκεια της ημέρας μπορούμε να καταλάβουμε σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε. Οι σκέψεις μας με τι έχουν να κάνουν? Ποιος είναι αυτός ο οποίος ρυθμίζει τις σκέψεις μας, επηρεάζει τις σκέψεις μας, δημιουργεί τις σκέψεις μας? Ποιος είναι? Είμαστε εμείς ή είναι κάτι από πίσω από την πλάτη μας? Είμαστε εμείς ή κάτι πίσω από την πλάτη μας? Είμαστε εμείς άραγε? Πάμε τώρα, εμείς. Για να δούμε. Εμείς σε συνδυασμό με κάτι άλλο. Δηλαδή, με τις επιρροές που παίρνουμε. Το περιβάλλον που ζούμε. Πολύ ωραία. Άλλο. Οι άλλοι. Οι άλλοι. Οι άλλοι. Εκτός από μας. Για όλα αυτά είναι οι άλλοι. Το πιστεύεις αυτό? Μέχρι τώρα το πίστευα. Τώρα έχεις λίγο να το αφισβητείς. Τώρα το άλλαξα αυτό, λέω εγώ λέω. Γι' αυτό πρέπει να δέρνω τους άλλους, να διορθώνω και εγώ. Δεν φταίει κανένας. Εγώ θα σας πω δεν φταίει κανένας. Έτσι λοιπόν, απέναντι είναι στον τοίχο ο νους μας, ο οποίος έχει διάφορες σκέψεις, αλλά εμείς που είναι δικός μας ο νους, τι σχέση έχουμε με τον εαυτό μας, τι σχέση έχουμε με το νου μας? Γιατί δημιουργούμε τέτοιες ποιότητες σκέψεις? Εκτός αν είμαστε ευχαριστημένοι από τις σκέψεις που δημιουργούμε. Να σας ρωτήσω λοιπόν, είσαστε ευχαριστημένοι από την ποιότητα των σκέψεων που δημιουργούμε μέσα στο νου σας? Όχι βέβαια. Όλα τα χειρότερα. Όλα τα χειρότερα. Ή κάτι άλλο να σας πω, όταν δεν θέλετε κάτι να το σκεφτείτε, σας φέρνει στεναχώρια, σας φέρνει πόνο, σας φέρνει λύπη, μπορείτε να αλλάξετε τη ροή του νου σας. Όχι, μερικές φορές ναι. Σπάνιο όμως. Εν γένει από το νου μας δεν είμαστε ευχαριστημένοι. Γιατί? Ο νους μας πώς δημιουργεί σκέψεις? Υπάρχει μέσα στο κεφάλι μια λειτουργία η οποία μπορεί να ξεχωρίζει τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Και κανονικά πρέπει να συνεργάζεται μαζί με το νου. Και να λέει αυτή η σκέψη δεν στέκει στην άκρη. Αν αυτή η λειτουργία δουλεύει καλά, καταλαβαίνει τι δεν πρέπει να σκεφτόμαστε και το πάει στην άκρη. Και μάλιστα, άμα είναι και πολύ καλή αυτή η λειτουργία, τι να σκεφτούμε καταλαβαίνει και το πάει στην άκρη. Και τότε είναι αυτό πραγματικά ευτυχία. Έτσι λοιπόν, σε ποια κατάσταση είναι
αυτή η λειτουργία, αυτή η δυνατότητά μας να μπορούμε να ξεχωρίσουμε τι είναι σωστό και τι είναι λάθος και να κάνουμε αυτό που είναι σωστό. Αυτή η λειτουργία αφορά κολάρο, αλυσίδες και είναι ακίνητη. Καταλαβαίνετε λοιπόν ποιος είναι αυτός ο οποίος κάθεται μπροστά από το ανάχωμα κίνητος. Κάθεται αυτή η λειτουργία, η οποία τι θα πρέπει να κάνει? Να ξυπνήσει. Πάμε τώρα παρακάτω να πούμε. Και μάλιστα αυτή η λειτουργία δεν έχει τη δυνατότητα να διακρίνει, γιατί για να διακρίνω δεν πρέπει μόνο να βλέπω, πρέπει να συγκρίνω, να συζητώ, να ανταλλάσσω απόψεις. Καθώς όμως ο Πλάτωνας έχει τη λειτουργία αυτή καθυλωμένη με το κολάρο, ακίνητη, χωρίς να βλέπεις αριστερά-δεξιά, χωρίς να μπορείς να συζητήσεις τίποτε και βλέποντας μόνο τη σκιά των ομοιωμάτων, ούτε καν τα ομοιώματα, οι προσλαμβάνουσες είναι αυτές, είναι αδιαφυσβήτητες, στοιχεία σύγκρισης δεν υπάρχουν, για την παράθεση δεν τίθεται θέμα, ούτε καν. Άρα η κατανόησή μας είναι επιφανειακή και δεδομένη. Τα πράγματα είναι δεδομένα μέσα στη σπηλιά. Τίποτε δεν μπορεί να αλλάξει μέσα στο μυαλό των ανθρώπων. Τι γίνεται από πίσω τώρα? Ποιος είναι αυτός που μας επηρεάζει και σκεφτόμαστε έτσι? Πίσω στο ανάχωμα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι κατά βούλησή τους προβάλλουν διάφορα ομοιώματα. Και ταυτόχρονα βγάζουν κραυγές κατά βούληση, όπως θέλουν. Εμείς αυτό που βλέπουμε απέναντι εξαρτιέται τη δική τους βούληση. Και τι θα μας δείξουν, πώς θα μας το δείξουν και τι θα πούν σχετικά με αυτό που μας δείχνουν. Και πολύ σημαντικό ρόλο παίζει η φωτιά. Πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Που σημαίνει δηλαδή ότι αυτοί που είναι πίσω από το ανάχωμα, τι επηρεάζουν? Συνεργάζονται με τι πίσω από το ανάχωμα, για να δείχνουν απέναντι τα ομοιώματα. Όχι, τις εικόνες των ομοιωμάτων. Με τη φωτιά. Τι συμβολίζει η φωτιά? Τι συμβολίζει αυτούς που είναι πίσω από το ανάχωμα? Αυτούς που έχουν την δύναμη στα χέρια τους, που έχουν την εξουσία στα χέρια τους, είτε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είτε σε διάφορα επίπεδα εξουσίας, οπότε έχουν τη δύναμη να περνάνε στο δικό μας το νου απέναντι διάφορα πράγματα, ό,τι θέλουν, συνεργαζόμενοι με τη φωτιά. Η φωτιά είναι μια άλλη λειτουργία η οποία υπάρχει μέσα στο κεφάλι μας και αυτό τι είναι? Τις δύο λειτουργίες τις βρήκαμε. Κάποιοι εδώ μέσα ξέρετε και τις τρεις. Είπαμε για το νου που είναι απέναντι και προβάλλει τις σκέψεις. Είπαμε για αυτό που αποφασίζει αν είναι κάτι σωστό ή λάθος στη μέση, ακίνητος. Η φωτιά τι είναι πίσω? Το υποσυνείδητο. Ακριβώς. Είναι ο υποσυνείδητος νους. Επομένως, χρησιμοποιώντας τον υποσυνείδητο νου, στο δικό μας, αυτοί που έχουν τη δύναμη και την εξουσία στα χέρια τους, αυτοί που έχουν έναν α, β, γ τρόπο κατανόησης των πραγμάτων, έχουν την δύναμη να επιβάλλουν στο νου μας να σκέφτεται με τον α, β, γ τρόπο. Και διαμορφώνουν προσωπικότητες. Ασφαλώς. Να το λοιπόν το σπήλαιο του Πλάτωνα θέλει να μας δείξει. Ναι. Είναι αυτό που λένε υποβολές. Υποβολές του υποσυνείδητο. Υποβολές του Γι' υποσυνείδητο. αυτό που ακούμε στην τηλεόραση, πάρτε την τάδε μάρκα κρέμα. Ναι, βέβαια. Γιατί μετά τρέχουν την άλλη μέρα οι γυναίκες, παίρνουν την τάδε μάρκα. Πώς μαζί. Σαν πρόβατα. Αυτό είναι υποβολή υποσυνείδητου. Ναι, ναι, είναι ένας τρόπος χρησιμοποίησης του υποσυνείδητου για να μπορέσει ο συνειδητός νους να κάνει τις αντίστοιχες σκέψεις που αυτός που πουλάει αυτή την κρέμα, δεν ξέρω αυτό το προϊόν, να τα πάρεις. Να το που προέρχεται το σκοτάδι.
μέσα στο νου μας, μέσα στην καρδιά μας. Να, από πού προέρχεται το σκοτάδι στη ζωή μας. Το πιάνουμε λίγο αυτό το σχηματισμό, αυτή την ανάλυση την καταλαβαίνουμε. Όχι. Όχι. Πολύ καλό. Την ακούς όμως κάπως με ενδιαφέρον. Την ακούω πρώτη φορά γιατί χρόνια ψαχνά να δω πού κάθεται το υποσυνείδητο μεσοσώμα μου και δεν το αντιλαμβανόμουν. Τα ακούω πρώτη φορά από εσάς και θα ήθελα να το πείτε λίγο πιο αναλυτικά να το καταλάβω. Πιο αναλυτικά δεν θα σας πω σήμερα πολλά πράγματα. Εδώ ήρθα να σας προβληματίσω και να σας ανοίξω την όρεξη. Αυτά είναι πράγματα που δεν μπορούν να συζητηθούν όλα σε μια συνάντηση και μάλιστα σε δημόσιο χώρο. Είναι πράγματα που θέλει μέθοδο. Τώρα θίγουμε κάποια πράγματα. Βλέπουμε δηλαδή μια οπτική διαφορετική από τις αναλύσεις που γίνανε μέχρι σήμερα, γιατί έχουν γίνει πάρα πολλές αναλύσεις. Σας το είπα και από την αρχή. Έτσι λοιπόν, κάποιος, ενώ μέσα στο μυαλό των ανθρώπων υπάρχει αυτό το σκοτάδι, έχει ένα κλικ και αφήνει αυτά τα δεσμά. Αφήνει τα κολάρα, αφήνει τις αλυσίδες, αφήνει δηλαδή τις προκαταλήψεις, τις πεποιθήσεις, τις ιδέες, το τι θα πει ο κόσμος, αφήνει όλα αυτά και αποφασίζει να την κάνει το σκοτάδι. Δεν μπορεί άλλο στο σκοτάδι. Τι παθαίνει αυτός τώρα που αποφασίζει να κάνει αυτό? Τι παθαίνει? Σαλτάρι. Πραγματικά. Αντιδυνά. Γιατί τι κάνει? Αρχίζει, βλέπει και καταλαβαίνει και νιώθει κάτι άλλα πράγματα που δεν τα ήξερε καν. Αρχίζει να καταλαβαίνει ότι κάποιοι άλλοι έδειξαν κάποια πράγματα, υπέβαλαν το νου να σκέφτεται συγκεκριμένα, κάποιοι άλλοι υπνώτισαν τη δυνατότητα αυτή να καταλαβαίνει τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Και κάποιοι άλλοι χρησιμοποιούσαν τις εμπειρίες και αυτές τις φύγες, έστω από αυτό που έπρεπε απέναντι, και το κάνανε πάνω. Δηλαδή το βάζανε να σκέφτεται και να αισθάνεται σε συγκεκριμένη κατεύθυνση. Αυτά τα αντιλαμβάνεται ότι κάποιοι άλλοι τα κάνουν όσο είναι μέσα στο σκοτάδι. Βλέπει τους ανθρώπους που προβάλλουν, βλέπει όλα αυτά τα αντικείμενα, αρχίζει να κοιτάει, τώρα αρχίζει να προσλαμβάνει και άλλες πλευρές. Η κατανόηση του δηλαδή δεν στηρίζεται μόνο σε αυτό απέναντι, στηρίζεται σε σύγκριση. Αρχίζει να συγκρίνει κάτι πια. Και τι κάνει παραπέρα? Το φως. Το τραβάει το φως. Για να φτάσει στο φως όμως, πρέπει να περάσεις μια ανηφόρα δύσκολη. Μια ανηφόρα που έχει διάφορα πράγματα. Δεν είναι ένας άσφαλτος ίσιος. Πήγαμε και περπατήσαμε. Για να μπορέσουμε δηλαδή να διώξουμε το σκοτάδι μέσα από το νου μας, χρειάζεται να περάσουμε κάποια πράγματα. Ναι. Και πράγματα που δεν έχεις. Δεν τα ξέρεις. Ιδέα δεν έχεις. Δεν μεγάλη. Παίζεις με το άγνωστο. Δεν ξέρεις που πας, γιατί είσαι μέσα στο κλουβί εκεί στη σπηλιά, με τη σιγουριά που δίνει αυτό το άσχημο πράγμα που υπάρχει μέσα στη σπηλιά και αρχίζεις να ανεβαίνεις κάπου που δεν ξέρεις τι θα σε οδηγήσει. Ούτε τι υπάρχει επάνω ξέρεις, ούτε τι θα σε δώσει το επάνω ξέρεις, δεν ξέρεις τίποτα. Αλλά έρχεσαι. Το φως. Από το φως. Κάτι σημαίνει με αυτό το φως, κάτι υπάρχει με αυτό το φως και υπάρχει αυτή η έξι προς τα πάνω. Ναι. Η ανηφόρα είναι ένα δύσκολο κομμάτι. Το πιο δύσκολο μου φαίνεται εμένα οι αλυσίδες να φύγουν για να φτάσουν στην ανηφόρα. Δηλαδή από εκεί που είμαι με τις αλυσίδες, πώς θα φτάσω έξω. Την ανηφόρα δεν την τραβήξω, αλλά από τα δεσμά μου πώς θα φωτοριστώ. Αυτό είναι για μένα το δύσκολο. Για άλλον είναι η ανηφόρα, για άλλον είναι η αλυσίδα, για άλλον είναι διάφορα. Είναι ανάλογα με την ιδιοσυγκρασία μας. Είναι στο κλουβί.
κλουβί όμως, είναι Ναι. δεσμό της, υπάρχει ανηφορά, δηλαδή θέλω να βγω το κλουβί για να πάρω την ανηφορά, εκείνο είναι το πρώτο το ζητούμενο. Είπε στη μαγική λέξη. Είπε στη μαγική λέξη πως κάνουν οι αλυσίδες. Θέλω. Όπου υπάρχει θέλω, αληθινά, μπορώ. Τρίτον, τι αποκλείεται. Όπου υπάρχει θέλω, τελειώσαμε. Ναι. Δεν καταλάβω. Την ανηφόρα την ανεβαίνεις μια φορά. Κοίταξε να σε πω. Ας την ανεβούμε μια φορά και μετά βλέπουμε. Δεν θα ξαναγυρίσει πίσω. Από κάθε ανηφόρα έχει φορά συνήθως. Φάνη, όταν φτάσεις επάνω στο ύψωμα, δεν θέλεις να γυρίσεις πάλι πίσω. Γιατί βλέπεις το φως, την αλήθεια. Σίγουρα. Σίγουρα. Θυμηθείτε λίγο την ιστορία πώς ήτανε. Ήθελε να το μοιραστεί αυτό, γιατί ήταν μόνος του. Ήθελε μια επιβεβαίωση ότι κάτι είναι αυτό. Ήθελε να βοηθήσει. Να βοηθήσει. Για να δούμε λοιπόν, ναι. Και άμα θέλω να κάτσω στο σκοτάδι σε μια γωνιά, γιατί εκεί έμαθα και με βολεύει. Κάτσε. Κάτσε. Άμα σ' αρέσει το σκοτάδι, κάτσε όσο θέλεις. Δεν θέλω και να πάω παραπέρα, αλλά με βολεύει και το σκοτάδι. Κάτσε στο σκοτάδι τότε. Και περίμενε. Να σε κοπέρει. Τόσα χρόνια καθόμουν. Κοίταξε. Γιατί να κάνω. Κάτσε στο σκοτάδι και περίμενε. Λίγο ησυχία όμως τώρα. Πάμε σε πολύ βαθιά πράγματα. Κάτσε στο σκοτάδι και περίμενε, ώσπου στο τέλος δεν θα υπάρχει σπηλιά. Πώς θα φύγεις πριν. Θα αναγκαστείς να βρεις το φως. Όποιος βγαίνει από μόνος του στο φως, θα βγει με δυσκολίες, με οτιδήποτε, αλλά θα βγει. Και θα δυναμώσει για να βγει. Αν φύγει σπηλιά από πάνω σου, τι γίνεται. Εννοείται το θάνατο. Όχι, δεν εννοώ το θάνατο. Τα βράδια. Πάμε παρακάτω λοιπόν. Έτσι, προβληματισμός να υπάρχει, να μην είναι μια ομιλία ξερή, αν έρχεται κάποιος, είπε 10 πράγματα, φύγαμε έτσι, να κινηθούν μέσα από τα πράγματα. Λοιπόν, δείχνει εδώ, μέχρι αυτά που είδαμε μέχρι τώρα, ας τα δούμε και σε εικόνα για να μας μένει. Να δουλεύουν αρκετές αισθήσεις, οπότε να έχουμε καλύτερο ξεσηκώμα μέσα μας. Μήπως και σπάσουμε από τις αλυσίδες. Ή αποφασίσουμε να ανεβούμε την ανηφόρα ή να αποτελέσουμε την ανηφόρα, γιατί κάποιοι είναι ήδη πάνω στην ανηφόρα. Δείχνει λοιπόν εδώ οι δεσμότες κάθονται εκεί ακίνητοι και ο άλλος τους δείχνει ό,τι θέλει, ό,τι να είναι. Κοιμίζει δηλαδή την διάνοιά τους, διάνοια λέγεται αυτή η λειτουργία, και έτσι ό,τι τους πετάνε απέναντι αυτό είναι. Γιατί είναι δεσμευμένοι από τι. Στην πραγματικότητα υπάρχουν κάποιοι άλλοι οι οποίοι κάνουν την προβολή. Πίσω από τα ανάχωμα. Είναι, εγώ το βλέπω ότι βάζει την μπάλα στο καλάθι ή ό,τι θέλω βλέπω. Πού την πάρω στο καλάθι. Ό,τι δεν βλέπω. Εδώ υπάρχει ένα δικράνι, θα το λέω, γεωργικά, ένα δικράνι και ένα άλλο, μια πέτρα. Μπάλα, καλάθι, δεν μπάλα. Μπάλα είναι άκρη. Μπάλα είναι. Δεν είναι στην εποχή εκείνη υπήρχε μια πέτρα την οποία τη δέναν σε ένα ξύλο και χτυπούσαν. Για ποια μπάλα, για ποιο ράγκι. Τώρα έχουμε προχωρήσει, είμαστε στο ράγκι. Αρχαία Ελλάδα. Έτσι σκοτώθηκε ο Ιάκη. Έτσι λοιπόν. Ναι. Λίγο πιο δυνατά όμως, γιατί τώρα δεν ακούσω. Αυτοί που είναι έξω από τη σπηλιά και προβάλλουν τα αντικείμενα. Ναι. Είναι αμφισβητημένοι. Αυτοί που προβάλλουν μέσα στη σπηλιά. Είναι μέσα στη σπηλιά γιατί και προβάλλουν. Μέσα στη σπηλιά γίνεται η προβολή. Όχι, δεν είναι αφιπνισμένοι. Αυτοί που προβάλλουν δεν είναι αφιπνισμένοι. Απαραίτητα.
Το μόνο σίγουρο είναι ότι θέλουν να κρατήσουν γυμισμένους τους μπροστά τους. Αυτό είναι το σίγουρο. Έτσι λοιπόν, κάποιοι αποφασίζουν να βγούνε. Βλέπουμε εδώ την ακινησία, τα δεσμά. Φωτιά που σας εξήγησα τι ρόλο παίζει, είναι ο υποσυνείδητος νους, είναι όλες οι καταγραφές που έχουμε, οι οποίες καταγραφές γίνονται ένα αντικείμενο για να μπορούν να προβάλλουν τις σκέψεις στον τοίχο απέναντι, της συγκεκριμένης ποιότητας. Και το ανάχωμα με τα ομοιώματα δείχνει τα ομοιώματα, δεν δείχνει την αλήθεια. Έτσι λοιπόν, ένας παράγοντας ο οποίος επηρεάζει το τι θα προβληθεί στην οθόνη του νου μας είναι η τηλεόραση. Δεν μπορεί να είναι ο δάσκαλος, ο μπαμπάς, η μαμά και... Πάντως η τηλεόραση είναι σίγουρα, μπορεί να είναι και ο μπαμπάς και η μαμά, δεν το ξέρω. Στα παιδικά μας χρόνια δεν είχαμε τηλεόραση. Η τηλεόραση λοιπόν, όταν βλέπουμε τηλεόραση, τι συμβαίνει. Εγώ δεν έχω κάτι με την τηλεόραση, δεν είμαι ενάντια στην τηλεόραση, αλλά το θέμα είναι τι βλέπετε στην τηλεόραση. Τι βλέπετε. Όσο βλέπουμε, την ώρα που βλέπουμε τηλεόραση, η δύναμή μας εκείνη η οποία είναι μπροστά από το ανάχωμα, η δύναμή μας δηλαδή να διακρίνει τι είναι σωστό και τι είναι λάθος, κοιμάται. Εντελώς. Είναι απορροφημένη σε αυτό που δείχνει η τηλεόραση και βιώνουμε αυτό που δείχνουν. Δεν έχουμε κρίση. Τίποτα. Δεν υπάρχει. Μας τραβάει η ταινία, το ενδιαφέρον προς τα εκεί, μας τραβάει αυτό που προβάλλεται στην τηλεόραση και σε εκεί όσο χρονικό διάστημα είμαστε εκεί, απορροφημένοι, δεν λειτουργεί αυτή η δύναμη την οποία την κρατάνε έτσι. Χωρίς αυτή τη δύναμη μην περιμένετε να μπορέσετε να ανεβείτε την ανηφόρα. Αναλόγως τι βλέπουμε, αυτό λέμε. Παίζει ρόλο. Δεν ξέρω τι εκπέμπει η τηλεόραση τα τελευταία χρόνια, δεν ασχολούμαι. Εν πάση περιπτώσει, η τηλεόραση είναι ένας παράγοντας ο οποίος επιβάλλεται πάρα πολύ στον άνθρωπο και αυτό ξέρουμε. Βέβαια, οι άνθρωποι σήμερα από τη μοναξιά τους τι να κάνουν, αναγκάζονται να βλέπουν τηλεόραση. Αλλά γι' αυτό υπάρχει σκοτάδι. Και γι' αυτό υπάρχει σκοτάδι, δεν φέρνει το σκοτάδι μόνο η τηλεόραση. Κάποιος λοιπόν ξυπνάει και παίρνει τον ανηφορικό δρόμο προς το φως. Και εκεί είπαμε προηγούμενο ότι συναντάει διάφορα πράγματα, διάφορες δυσκολίες και μάλιστα στην παράσταση που κάνουμε για τον Πλάτωνα και όταν είναι το σύγγραμμα γράφεται, αναφέρεται σε κάποιο άτομο το οποίο υπάρχει στην ανηφόρα και σε αυτόν που ανεβαίνει τον συμβουλεύει. Του λέει κάποια πράγματα. Κατά τον Πλάτωνα αυτός ο οποίος συμβουλεύει στην ανηφόρα είναι ο φιλόσοφος. Αυτός ο οποίος γνωρίζει και βοηθάει αυτόν που θέλει να μάθει στη διαδρομή πώς να ξεπεράσει τις δυσκολίες μέχρι να ανεβεί πάνω στο φως. Βέβαια, αυτός εξηγεί, γιατί ήταν επάνω, ξέρει τα πράγματα, αυτός που ανεβαίνει επάνω όμως δεν ξέρει τι τον λέει, δεν καταλαβαίνει τι τον λέει. Προφανώς του λέει, ξέρεις, δεν είσαι αυτό το σώμα, είσαι ψυχή. Αλλά πού να το καταλάβει αυτός ότι δεν είναι αυτό το σώμα και ότι είναι ψυχή. Το ξαναλέει αυτός που είναι στη διαδρομή, του ξαναλέει το ένα, του λέει το άλλο, αρχίζει να ψιλοκαταλαβαίνει κάτι στη διαδρομή, κάτι έτσι αρχίζει να θυμάται, να αντιλαμβάνεται, του λέει κάτι καινούργιο βαθύτερο, δεν πιάνει το βαθύτερο, ξανά τον εξηγεί, ξεπερνάει δηλαδή τη μία κατάσταση και μετά έρχεται κάτι άλλο. Στη διαδρομή, η διαδρομή είναι το κρίσιμο σημείο. Το κρίσιμο σημείο δεν είναι έξω. Στην πνευματική μας αφύπνιση, γιατί για πνευματική αφύπνιση συζητάμε αυτή τη στιγμή, για την αφύπνιση της αλήθειας, το κρίσιμο σημείο είναι αυτή η ανηφόρα. Την οποία, αν δεν κάνεις τη σωστή προσπάθεια και δεν έχεις το σωστό άνθρωπο να σε συμβουλεύσει, πάρα πολύ εύκολα, επειδή είναι πολύ κατακόρυφη, τι παθαίνεις, ξαναπέφτεις πίσω. Καταποντίζεσαι. Θυμάστε όταν ήμασταν μικρά,
Παίζαμε το φιδάκι, το παιχνίδι. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το φιδάκι. Έφτανε στο 99, εκείνο του τεράστιο το φίδι σε κατέβασε πάλι στην πρώτη σειρά. Δεν ήθελα ποτέ να φτάσω εκείνο το φίδι. Ήθελα να πάω στο 100 κατευθείαν. Πόσες φορές με έχει πάει κοινό το φίδι. Έτσι λοιπόν κάτι αντίστοιχο συμβαίνει σε αυτή την ανηφόρα. Είναι τόσο γλιστερή, τόσο απότομη, που αν δεν κάνεις τις σωστές κινήσεις, ξαναπάς πίσω. Και τι πρέπει να κάνεις. Τι κάναμε όταν μας κατάπινε το φιδάκι στο 99. Δεν παρατούσαμε το παιχνίδι και φεύγαμε. Όποιος το παρατούσε, έχανε. Όποιος συνέχισε, είχε την ελπίδα να κερδίσει. Είχε την ελπίδα να φτάσει στο φως. Έτσι λοιπόν, όταν αρχίζει αυτή η προσπάθεια προς την έξοδο προς το φως, όταν σπάνουν δηλαδή αυτά τα δεσμά του κατεστημένου μέσα μας, του τρόπου που μεγαλώσαμε, του τρόπου γιατί στην πραγματικότητα δεν μας προβάλλουν προβολές, είναι από εμάς, από το δικό μας το νου είναι οι προβολές. Δεν φταίει κανένας για αυτά που ο νους ο δικός μας σκέφτεται. Εμείς δημιουργούμε τις σκέψεις. Εδώ, η ανάλυση που γίνεται από εμάς δεν έχει να κάνει με το να μεταφέρουμε τις ευθύνες σε κάποιον άλλον. Αυτή είναι η πρακτική του σκοταδιού. Το ότι πάντοτε φταίει κάποιος άλλος για αυτό που μας συμβαίνει. Όχι. Ούτε εμείς φταίμε. Δεν φταίει κανένας. Απλά η κατάσταση είναι έτσι. Έτσι λοιπόν, αυτός ο οποίος είναι πάνω στην ανηφόρα συμβουλεύει. Και αυτός που ακούει αυτόν που τον συμβουλεύει και αρχίζει να τον αποκτάει εμπιστοσύνη, γιατί μια-δυο φορές του είπε κάτι που ήταν σωστό και τον βοήθησε να ανεβεί πιο ψηλά, τι κάνει, αρχίζει να εμπιστεύεται περισσότερο, αρχίζει να ακολουθεί περισσότερο και έτσι μπορεί και φτάνει στο φως. Και όταν βγαίνει στο φως, δεν μπορεί να καταλάβει τι γίνεται, δεν μπορεί να δει. Γιατί βλέπει άλλα πράγματα, δεν τα καταλαβαίνει. Βλέπει φωτεινά πράγματα, δεν βλέπει σκοτεινά πράγματα. Αυτός που βγαίνει στο πνευματικό φως δεν βλέπει ύλη. Δεν βλέπει ύλη, δεν βλέπει το σώμα. Βλέπει άλλα πράγματα. Βλέπει την ψυχή. Βλέπει την ενέργεια. Πιάνει τις αρετές, τις δυνάμεις της ψυχής. Βλέπει δηλαδή τον κόσμο ο οποίος με αυτά τα μάτια δεν φαίνεται. Και στο τέλος βλέπει τον ήλιο. Βλέπει τον ήλιο που αυτός ο ήλιος φαίνεται τα πράγματα και φαίνονται οι αλήθειες πίσω από το σκοτάδι. Ποιος είναι αυτός ο ήλιος, έχετε καμιά ιδέα? Ναι. Είναι ο Θεός. Ο Θεός είναι ο μόνος που σήμερα, μέσα σε αυτό το σκοτάδι που υπάρχει στην ανθρωπότητα, είναι ο μόνος που μπορεί να μας δείξει το αληθινό φως. Κανένας άλλος. Γιατί πολύ απλά όλοι μέσα στη σπηλιά είμαστε. Τι είναι σπηλιά στο κάτω-κάτω της γραφής? Είναι αυτό που λέμε η ταύτιση με την υλική μας υπόσταση. Ότι πιστεύουμε ότι είμαστε αυτό το σώμα. Εδώ είναι το θέμα. Εδώ είναι το πρόβλημα. Ενώ η αλήθεια είναι ότι είμαστε όντα από φως, ψυχές, πνεύματα, όπως θέλετε πέστε το, που κατοικούμε μέσα στο σώμα της ύλης. Και όταν ακούμε αυτό, λέμε, τι είναι αυτά τα πράγματα? Εγώ είμαι το σώμα. Κάποιος άλλος όμως που έχει την εμπειρία, όχι απλώς την πληροφορία ή την κατανόηση, κάποιος άλλος που έχει την εμπειρία πραγματικά του αληθινού εαυτού, κάθεται δίπλα και σε λέει. Αλλά δεν ακούς. Δεν μπορείς να ακούσεις, δεν μπορείς να καταλάβεις, γιατί υπάρχουν αυτά ακόμα. Υπάρχουν αυτά ακόμα. Είμαστε ακόμη στη σπηλιά. Σιγά σιγά αρχίζουμε και ανεβαίνουμε την ανηφόρα και σιγά σιγά, καθώς ανεβαίνουμε την ανηφόρα, κατανοούμε περισσότερα και στο τέλος όταν φτάσουμε πάνω και τα μάτια μας αντέχουν να δουν το φως και δεν βλέπουν μόνο το σκοτάδι, το σώμα και την ύλη και μπορούν να δουν πίσω από το σώμα και την ύλη τι υπάρχει, τότε
υπάρχει η ευτυχία, η χαρά, η ελευθερία. Και τι κάνουμε τότε? Καθόμαστε εμείς να είμαστε μια χαρά και οι άλλοι κάτω στο σκοτάδι. Θέλουμε να μεταδώσουμε. Θέλουμε να μεταδώσουμε τη γνώση. Θέλουμε να μοιραστούμε αυτά που έχουμε καταλάβει και στους υπόλοιπους. Γιατί οι υπόλοιποι καταλαβαίνουμε ότι είναι τα αδέρφια μας, δεν είναι κάτι διαφορετικό από εμάς. Τρέχοντας επιστρέφουμε πίσω στη σκυλιά. Και αρχίζουμε και παραδεινάμε ένας τον άλλον. Ξύπνα. Ξύπνα, άρχισα και νιώθω διαφορετικά. Ελευθερώνομαι. Ο νους μου άρχισε και γίνεται ήρεμος, γαλήνιος. Αρχίζω και από αυτό αυτοκυριαρχία. Αρχίζω και καταλαβαίνω τον εαυτό μου καλύτερα. Γίνομαι κύριος του εαυτού μου. Μπορώ να βοηθήσω την ανθρωπότητα, αληθινά. Αρχίζω και έχω μέσα μου αισθήματα ανιδιοτέλειας. Δεν δίνω με σκοπό να πάρω. Απλά είμαι. Και από αυτό που είμαι, ο καθένας πρέπει να θέλει. Αρχίζουν και δημιουργούνται μέσα μας διαφορετικά αισθήματα. Φυσικό επόμενο κάποιος να θέλει να τα μοιραστεί αυτά. Και άλλο τόσο φυσικό επόμενο είναι οι άνθρωποι που είναι ακόμη στη σκυλιά να μην καταλαβαίνουν. Αυτός είναι ο αποσυμβολισμός, κατά τη δική μου αντίληψη. Του σπηλαίου. Ναι. Μεταφορικά κάποιοι στη σκυλιά μπορούν νωρίτερα και κάποιοι καθόλου να μην μπορούν να μπουν από τη σκυλιά. Ναι. Κάποια φάση η σκυλιά δεν θα υπάρχει. Θα βγουν όλοι έξω. Αυτό δεν το ξέρω. Ας δω όμως εγώ που βρίσκομαι. Ας αφήσουμε πότε θα πέσει η σκυλιά και τι θα γίνει. Ας δούμε ο καθένας για τον εαυτό του. Εγώ που βρίσκομαι, εγώ που θέλω να βρίσκομαι. Και τι πρέπει να κάνω. Αν είμαι ακόμη στη σκυλιά, πώς θα βγω έξω, αν το θέλω. Και αν έχω ανέβει την ανηφόρα, πώς θα βοηθήσω τους άλλους που είναι μέσα στη σκυλιά. Ας δω που βρίσκομαι. Επομένως, ποιο είναι το σημερινό της νόημα? Το μήνυμα δηλαδή που παίρνω. Μήνυμα, συγγνώμη. Ναι, ένα μήνυμα. Γιατί όλη αυτή η κουβέντα έγινε για να δοθεί και ένα μήνυμα. Όχι να ακούσουμε, να κουβεντιάσουμε, να πούμε, να παρουσιάσουμε και να πάμε έτσι. Ποιο είναι το μήνυμα? Θέλετε να σας το πω ή να το δείτε? Σε ένα ωραίο βίντεο που έχουμε φτιάξει. Σαν παραμυθάκι. Ξέρετε, τα παραμύθια είναι πάρα πολλά πράγματα. Όχι μόνο οι αντιγωνίες και τα παραμύθια. Μακριά, πολύ μακριά, σε ένα διαφορετικό κόσμο από αυτόν της γης, ζούσε μια φυλή ανώτερων όντων, που το όνομά τους ήταν Άτμας. Έμοιαζαν με αστέρια, ζούσαν σε ένα τεράστιο χρυσαφένιο ουρανό, πέρα από το χρόνο και το χώρο. Οι Άτμας ήταν μια μεγάλη οικογένεια ηθοποιών, που κάθε τόσο κάποιοι από αυτούς πήγαιναν στη σκηνή για να παίξουν σε ένα έργο. Η σκηνή δεν έμοιαζε σε τίποτα με το αιθέριο σπίτι τους, όπου δεν υπήρχε χρόνος. Η σκηνή ονομαζόταν Γη και τα σκηνικά ήταν σταθερά, φτιαγμένα από τα στοιχεία της ύλης. Τα κουστούμια των ηθοποιών ήταν μάσκες, που ονομαζόταν σώματα και με αυτά έπαιζαν πολλούς διαφορετικούς ρόλους. Κάποιοι που έπαιζαν το ρόλο των ηρώων ή των κακών,
Κάποιοι άλλοι έπαιζαν τους ασκητές και τους αγίους. Στη διάρκεια του έργου δεν ταυτιζόταν με τους ρόλους. Ήταν τόσο δημιουργική που η κάθε σκηνή ήταν γεμάτη φρεσκάδα, παρόλο που το έργο παίζονταν χιλιάδες χρόνια. Ωστόσο αυτά τα όντα είχαν την αδυναμία να ξεχνάνε. Με το πέρασμα του χρόνου άρχισαν να πιστεύουν ότι ήταν οι μάσκες. Μπέρδεψαν τον εαυτό τους με το ρόλο και αντιδρούσαν στις σκηνές του έργου σαν να ήταν αληθινές. Άρχισαν να νιώθουν ανασφάλεια και να προσκολούνται στα διάφορα σκηνικά. Όμως όλα όσα τους έδιναν στήριγμα ήταν προσωρινά και αυτό τους έκανε να αισθάνονται ακόμη πιο ανασφαλείς. Άρχισαν να αναρωτιούνται. Ποιοι είμαστε? Από πού ερχόμαστε? Πεθαίνουμε στα αλήθεια? Ποιος είναι ο δημιουργός όλων αυτών? Ο καθηγητής Φωστήρας είχε απαντήσεις για τα πάντα. Είχε επίσης χιλιάδες λόγους να υποστηρίζει τις θεωρίες του και έτσι κέρδισε ούκο λίγα βραβεία. Πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν? Πολλά χρόνια πριν έγινε ένα μεγάλο μπαμ και από τότε άρχισε να αναδύεται η ζωή. Ο ιερός Πίθας είχε διαφορετικές απαντήσεις. Αυτός ισχυριζόταν ότι ολόκληρο το στερέωμα είχε δημιουργηθεί από τον πολύ ισχυρό Τότσπαρ. Ο ιερός Πίθας κέρδισε λιγότερα βραβεία. Τελικά ξύπνησαν και συνειδητοποίησαν ότι όλο αυτό ήταν ένα δρόμενο με στόχο και σκοπό την ψυχαγωγία. Ανακάλυψαν και πάλι την αρχική τους ασφάλεια, τη δημιουργικότητα και θυμήθηκαν ότι ολόκληρος ο κόσμος είναι μία σκηνή. Μακριά, πολύ μακριά, σε έναν κόσμο διαφορετικό από αυτόν, ζούσε μια φυλή ανώτερων όντων που ονομαζόταν Άτμας. Έμοιαζαν με αστέρια, ζούσαν σε ένα τεράστιο και σαφενό ουρανό, πέρα από το χώρο χρόνο.